Είμαστε πάρα πολύ τυχεροί γιατί ξεκινά ο κύκλος επάκτησης των ικανοτήτων για νέους επιχειρηματίες στον κλάδο του τουρισμού. Ένα έργο που εντάσσεται στο ευρύτερο έργο Count, το οποίο ανήκει στο πρόγραμμα διασυνοριακής συνεργασίας Interreg ΗΠΑ Ελλάδα-Βόρεια Μακεδονία και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Πρόκειται για ένα σεμινάριο 80 ωρών με 30 συμμετέχοντες και πλούσια θεματολογία που σκοπό έχει την ενίσχυση των δεξιοτήτων και την παροχή συμβουλευτικής στους άξονες τόσο του τουρισμού όσο και της πολιτιστικής βιομηχανίας. Πάντα έχοντας ως βάση την βιωσιμότητα και την αλλαγή του παραγωγικού μοντέλου στην τοπική οικονομία. Κάθε ευκαιρία για την εκπαίδευση είναι και μια ευκαιρία για εξέλιξη και βελτίωση. Περιμένουμε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον κάθε θεματική ενότητα αυτού του σεμιναρίου και ειδικά σε ό,τι αφορά τον τουρισμό και την υπεύθυνη και βιώσιμη ανάπτυξή του. Ο τουρισμός στη Φλόρινα αλλά και την ευρύτερη περιοχή αποτελεί ένα πολύ σημαντικό παράγοντα ανάπτυξης. Γι' αυτό οφείλουμε να αναπτύξουμε τις δεξιότητες μας πάνω σε αυτόν τον τομέα και έτσι θα ωφεληθούμε ποικιλοτρόπως. Πώς θα μπορούσε να συνδεθεί η πολιτιστικογραφική παράδοση της Φλόρινας με τη σύγχρονη πολιτιστική και δημιουργική βιομηχανία? Η αλήθεια είναι ότι δεν κατάλαβα πως πέρασαν 80 ώρες. Όλες οι ενότητες ήταν εξίσου σημαντικές και πάρα πολύ ενδιαφέρουσες. Όλοι συζητάμε με τον τουρισμό και τουριστικά επαγγέλματα. Πριν το σεμινάριο, δεν είχα αντιληφθεί ότι πολλά επαγγέλματα συνδέονται με τον τουρισμό και ταυτόχρονα με τη δημιουργία και παραγωγή αναμνηστικών δώρων. Έχω παρακολουθήσει ξανά σεμινάρια για την κοινωνική οικονομία. Το συγκεκριμένο με βοήθησε να αντιληφθώ το κατά πόσο μπορώ να αναπτυχθώ μέσα από τους κλάδους του τουρισμού και του πολιτισμού για την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Θεωρώ πως οι γνώσεις που απέκτησα θα βρουν ανταπόκριση και άμεση εφαρμογή τόσο στην εργασία μου μελλοντικά όσο και στην οικογενειακή μου επιχείρηση. Αποδείχθηκε εξαιρετικά ενδιαφέρον πώς το παραδοσιακό μπορεί να συνδυαστεί με το σύγχρονο και πώς το νέο με το παλιό. Η θεματολογία ήταν πάρα πολύ πλούσια και εξειδικευμένη, με αποτέλεσμα να μπορούμε να την αξιοποιήσουμε για το μέλλον μας, για την επιχειρηματικότητα και την επαγγελματική μας εξέλιξη. Σήμερα ολοκληρώθηκαν τα σεμινάρια 80 ωρών στο πλαίσιο του προγράμματος Creative Opportunities in Tourism. Δεν υπήρχε μέρα που δεν υπήρχαν απορίες και διάλογος με τους συμμετέχοντες και τις συμμετέχουσες. Ήταν πάρα πολύ συμμετοχική και η διαδικασία η οποία ήταν συνεχώς εναλλασσόμενη και διαδραστική. Θεωρούμε ότι έχουν φτάσει σε πάρα πολύ υψηλό επίπεδο γνωστικό και πρακτικό οι συμμετέχοντες και οι συμμετέχουσες και ο κύκλος θεωρείται πολύ επιτυχημένος.